Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας έχω εδώ, γιατί σήμερα θα κάνουμε ένα review για τα σορτσάκια της Women's Best. Αύριο ξεκινάει μία από τις μεγαλύτερες εκπτώσεις της χρονιάς για τη Women's Best, διότι κλείνει 10 χρόνια από την ίδρυση της εταιρείας αυτόν τον Αύγουστο. Θα έχουμε πολύ μεγάλες εκπτώσεις, θα διαρκέσει ένα μήνα όπου θα έχουμε μέχρι 90% έκπτωση, είναι μέχρι 80% στο site, συν τον κωδικό μου Altea που θα σας δώσει έξτρα 10% έκπτωση. Και διατροφή και ρούχα και αξεσουάρ. Και μέσα σε αυτή τη μεγάλη έκπτωση θα έχουμε και μικροεκπτώσεις που συνήθως κρατάνε μία μέρα ή δύο, είναι για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Οπότε πέρα από τις εκπτώσεις γενικά, και σε αυτό το κανάλι και στα άλλα social media θα ανεβάζω καθημερινά τις εκπτώσεις που θα έχουν, ώστε να ξέρετε και όταν βρείτε αυτό που θέλετε που είναι στην καλύτερη τιμή να μπορέσετε να το αγοράσετε. Θα υπάρξει και μια νέα κολεξιόν που θα μας φέρει η Women's Best για αυτήν τη συγκεκριμένη περίοδο, για τα γενέθλιά της, για τα 10 χρόνια της Women's Best. Αυτό είναι ακόμα μυστικό, το λέω πρώτα σε εσάς, γιατί θα έρθει και αυτή η νέα κολεξιόν. Οπότε ας ξεκινήσουμε κατευθείαν με την πρώτη συλλογή. Έχουμε την Power Collection, είναι μία από τις πρώτες. Αυτή η κολεξιόν έχει το πιο χαρακτηριστικό πατρόν. Έχουμε εδώ τις ανάγλυφες ραφές στην μέση. Έχουμε αυτό το ωραίο πατρόν στο πλάι που πάει και χαμηλά, στα κολάν πάει και σε όλο το μήκος του ποδιού. Αν θέλετε και άλλα reviews, πηγαίνετε δείτε και τα προηγούμενα, αυτά που έβγαλα το φθινόπωρο και το χειμώνα και για τα κολάν. Οπότε, το λογότυπο μπροστά. Πίσω το κλασικό Power δεν έχει scrunch. Από πέρυσι βάλανε και το scrunch. Οπότε, στο site θα βρείτε και για τα δύο σορτσάκια, θα βρείτε και τη version χωρίς τη σούρα στο ποπό και τη version με τη σούρα. Κολακεύει πάρα πολύ τους γλουτούς, δεν είναι υπερβολική ώστε να σηκώσει πολύ το γλουτό και επίσης η Women's Best δεν έχει χοντρή ραφή εδώ κάτω ώστε να σου κρατάει όλο το ποπό μέσα, δίνει μια αίσθηση πιο πολύ φυσική. Όσο αφορά την εφαρμογή, είναι αρκετά σφιχτή εφαρμογή, διότι είναι 91% νάιλον και 9% ελαστάν. Είναι αρκετά σκληρή, ειδικά στη μέση, είναι λίγο πιο μαλακή στο πούτι. Εδώ κάτω είναι πολύ βολικό, δεν σφίγγει πάρα πολύ. Εγώ αυτό είναι π.χ. ένα small, το φοράω με σφίγγει λίγο και αυτό είναι ένα medium που έχω πάρει που με βολεύει πολύ περισσότερο. Ένα θέμα που έχει η Women's Best όμως με αυτήν τη συγκεκριμένη κολεξιόν, το medium ανοίγει και πολύ στη μέση. Δηλαδή, εδώ έχουμε small και εδώ έχουμε medium. Πιστεύω γενικά ότι είναι και μια πολύ μεγάλη διαφορά small και medium. Και το άλλο που έχω παρατηρήσει είναι ότι ενώ στο small, όπως βλέπετε η μέση πάει πάνω ευθεία, εδώ η ραφή, στο medium κάπως μου ανοίγει. Δηλαδή εδώ ανοίγει λίγο πάνω και αυτό δημιουργεί ένα κενό στη μέση. Οπότε εγώ αποφάσισα να πάρω medium γιατί θέλω να είναι πιο άνετο στα μπουτια. Δεν μπορώ να το νιώθω πολύ σφιχτό. Αν δεν έχετε πρόβλημα με το να είναι στενό στο μπούτι και προτιμάτε να είναι στενό στη μέση, πάρτε ένα small, κανένα πρόβλημα, είναι και αυτό πάρα πολύ κολακευτικό. Ας περάσουμε τώρα στην αγαπημένη μου που είναι η Define. Είναι η Define 2.0 γιατί πέρυσι είχαμε την Define την κανονική, βγάλανε τη 2.0 και αφαιρέσανε εντελώς την προηγούμενη, οπότε έχουμε απλώς μια Define 2.0 χωρίς να έχουμε την προηγούμενη, άρα όταν θα λέω Define είναι απλώς αυτό. Το αγαπημένο μας, η πιο κολακευτική, είναι λιγότερο ύφασμα, έχουμε όπως βλέπετε εδώ είναι 2 small και όπως βλέπετε εδώ είναι λίγο πιο μακρύ και η μέση επίσης, ας τα βάλω ίσα ίσα εδώ, οπότε βλέπετε ότι το Define είναι πιο κοντό. Είναι γενικά η σειρά που έχει το λιγότερο ύφασμα, είναι λίγο πιο κολακευτική. Έχουμε το χαρακτηριστικό scrunch εδώ πίσω με το ύφασμα να κατεβαίνει εδώ σαν ένα V και εδώ η σούρα είναι τόσο όσο, κολακεύει πολύ
και δεν είναι υπερβολική ώστε να φαίνεται αφύσικο. Για τη μέση είναι πολύ άνετη, είναι γενικά πολύ πιο μαλακό το ύφασμα στο Define, επειδή έχουμε μόνο 48% nylon, 40% πολυεστέρα και 12% ελαστάν. Οπότε λιγότερο nylon το κάνει πολύ πιο ελαστικό. Έχουμε αυτό το χαρακτηριστικό στο πλάι. Μπροστά έχουμε αυτή τη γραμμή που κολακεύει το σώμα μας, έτσι, για να μας δώσει αυτή την αίσθηση του σώματος κλεψίδρα. Μετά από πίσω έχουμε απλώς τη σούρα και αυτό το χαρακτηριστικό που πάει από κάτω, που είναι απλώς για έτσι, να κολακεύει λίγο παραπάνω. Όσο αφορά το μέγεθος, έχουμε εδώ και 4 ίντσες στο εσωτερικό που είναι περίπου 10 εκατοστά και έχουμε και το πιο μακρύ που είναι 6 ίντσες που είναι περίπου 15 εκατοστά και είναι αυτό που συνήθως λέμε το cycling shorts. Και τα δύο είναι πάρα πολύ κολακευτικά, πάρα πολύ όμορφα και άνετα. Ένα πράγμα που θα παρατηρήσετε είναι ότι η Define, επειδή είναι και έτσι πιο μαλακό, θα γυρίσει λίγο το σορτσάκι, δηλαδή αν κάνει squat. Οπότε είναι πολύ πιθανό στο squat, στο Bulgarian, όταν είναι σε αυτή την κίνηση του squat, να γυρίσει προς τα πάνω, δηλαδή θα γυρίσει. Δεν έχω μεγάλο πρόβλημα, δεν πειράζει, το κατεβάζω, αλλά θα ήταν καλύτερο αν δεν γύριζε. Οπότε αυτό να έχει στο νου σου, όσο κάνεις καθίσματα, είναι πολύ πιθανό αυτό να γυρίσει προς τα πάνω. Το πιο μακρύ, που είναι το cycling, δεν γυρίζει, είναι πιο χαμηλά, αγκαλιάζει το πόδι περισσότερο και καλύτερα, οπότε μένει πιο σταθερό. Όσο αφορά την εφαρμογή, εγώ φοράω medium πλέον. Να σας πω την αλήθεια, φοράω και small χωρίς κανένα πρόβλημα. Απλώς όταν επιλέγω να παίρνω καινούρια, επιλέγω το medium. Εδώ δεν θα έχετε πρόβλημα με τη μέση. Οπότε ανάλογα το τι θέλετε. Αν θέλετε να είστε λίγο πιο άνετα, να πάρετε ένα νούμερο παραπάνω. Αν θέλετε να είσαστε ωραία, να σφίγγει, δεν είναι πρόβλημα, μπορείτε να μείνετε στο ίδιο νούμερο. Και τώρα περνάμε στην Essential. Είναι η καθημερινή κολεξιόν. Είναι αυτή που μπορείς να φορέσεις από το πρωί μέχρι το βράδυ και δεν θα νιώσεις ούτε να σε σφίγγει, ούτε να σε ενοχλεί, ούτε να σε τραβάει, ούτε τίποτα. Είναι κολεξιόν που δεν έχει nylon, άρα και αν είσαι αλλεργική στο nylon, αυτή είναι μια πολύ καλή επιλογή. Είναι 79% πολυεστέρας και 21% ελαστάν, οπότε είναι πάρα πολύ άνετο, πάρα πολύ μαλακό και ελαστικό. Το συγκεκριμένο μοντέλο έχει και την τσέπη στο πλάι, το οποίο είναι πάρα πολύ βολικό. Στην μέση, όπως βλέπετε, δεν έχουμε τίποτα ιδιαίτερο, δεν είναι seamless, άρα έχει παντού τις ραφές, οι ραφές φαίνονται και είναι πάρα πολύ άνετο. Αυτό το φοράω για να βγω για ψώνια, για να πάω βόλτα, για να πάω να περπατήσω ή και ακόμα όλη μέρα μέσα στο σπίτι. Αυτό δεν έχω κανένα πρόβλημα να το φοράω. Η όλη κολεξιόν της Essential είναι πάρα πολύ άνετη και είναι αγαπημένη μου όταν θέλω να τη φορέσω όλη μέρα. Στην Essential φοράω small που είναι το νούμερό μου και extra small άμα θέλω, γιατί είναι απλώς λίγο πιο στενή εφαρμογή, αλλά για κανένα λόγο δεν είναι η ενοχλητική στενή εφαρμογή. Οπότε μπορείτε ή να πάρετε το μέγεθό σας ή να κατεβείτε αν θέλετε μια πιο στενή εφαρμογή. Αυτό ήταν λοιπόν το review, ελπίζω να σας άρεσε. Προσπάθησα όσο μπορούσα πιο γρήγορα να σας δώσω τις βασικότερες πληροφορίες για τα σορτσάκια. Είναι όλα πολύ άνετα, πολύ ωραία, το καθένα έχει τα χαρακτηριστικά του, οπότε είναι και στο χέρι σας να καταλάβετε τι θέλετε περισσότερο, τι προτιμάτε, πώς προτιμάτε να προπονήσετε στο γυμναστήριο, οπότε να αποφασίσετε ποιο είναι το καλύτερο σορτσάκι για εσάς. Θα έχουν πολύ καλές προσφορές, οπότε ακολουθήστε με και σε άλλα social media, γιατί θα ανεβάζω καθημερινά τις προσφορές που έχουν, ώστε να μπορέσετε να προλάβετε να πάρετε τα αγαπημένα σας σε χαμηλότερη τιμή. Ο κώδικος Maltea θα ισχύει και στη διατροφή και στα ρούχα και στα αξεσουάρ, σε όλα. Και ας έχουν ήδη έκπτωση, θα σας δώσει έξτρα 10%. Θέλω να σας ευχαριστήσω ήδη πάρα πολύ που με υποστηρίζετε, γιατί είσαστε πάρα πολλές. Χτίζουμε αυτό το community, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Σας ευχαριστώ, ελπίζω να πάρετε όλα τα προϊόντα που θέλετε και για ό,τι χρειαστείτε μπορείτε να μου στείλετε μήνυμα ή να αφήσετε ένα σχόλιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε, θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Φιλιά!